θα στεγνώσει αμέσως. Μέχρι λοιπόν να στεγνώσει αυτή εδώ η βάση, τι κάνουμε? Πρέπει να φτιάξουμε το stencil. Τώρα, τον stencil πώς φτιάχνεται? Μπορούμε να βρούμε από διάφορα περιοδικά. Συγκεκριμένα, ας πούμε, αυτό είναι ένα stencil εδώ. Ναι. Έτσι, είναι ένα λουδλουδάκι. Εμείς σήμερα βέβαια θα δείξουμε τα καραβάκια. Απλά να πω ότι υπάρχουν σε διάφορα περιοδικά ειδικά διακόσμησης. Και εντύματος, τέτοια περιοδικά, και εντύματος πλεκτών που μπορούμε να βρούμε τέτοια μοτίβα μέσα. Λοιπόν, βέβαια αυτό το συγκεκριμένο θα το χρησιμοποιεί το βιβλίο το συγκεκριμένο για και έντυμα και για άλλη ιδιότητα. Απλά εγώ τώρα το πήρα και μπορώ να το κάνω stencil αυτό, έτσι, να το αποτυπώσω σε ένα όπου θέλω. Λοιπόν, και ο άλλος τρόπος για να κάνουμε stencil είναι να φτιάξουμε μόνοι μας σε ένα χαρτί γεωμετρίας. Σε ένα χαρτί και γεωμετρίες, ναι. Και εντάξει, έτυχε να το βάλω εδώ γεωμετρίας, αλλά μπορούμε να το βάλουμε και σε ένα άλλο χαρτί και να φτιάξουμε πάνω το σχέδιο που θέλουμε. Λοιπόν, αυτό τώρα θα το βάλουμε κάτω. Θα το βάλουμε κάτω και από πάνω ακριβώς, αυτό το καραδάκι το έχω έτοιμο, θα πάρουμε μία ζελατίνα που τη βρίσκουμε στα χαρτοπολία και στα βιβλιοπολία. Παίρνουμε λοιπόν μία ζελατίνα και τη βάζουμε απάνω, τη ζελατίνα μας. Και με ένα μαρκαδόρο αποτυπώνουμε το σχέδιο που θέλουμε να βγάλουμε. Ας πούμε εδώ τώρα το καραβάκι. Έτσι ακριβώς, και να βγάλουμε και το ψαράκι εδώ πιο πέρα, έτσι. Λοιπόν, και έχουμε και την αχιβάδα εδώ, να βγάλουμε και αυτή. Λοιπόν, έτσι, η πρώτη είναι πολύ εύκολο προς το παρόν εδώ, έτσι. Λοιπόν, και τώρα παίρνουμε ένα κοπιδάκι, σχεδόν το stencil μας είναι έτοιμο. Εγώ δεν θα τα βγάλω όλα αυτά, δεν θα τα κόψω όλα για να μην χρονοτριβούμε. Και τι κάνουμε? Χαράζουμε γύρω-γύρω με το κοπίδι μας, ναι, πάλι το σχέδιο. Δηλαδή, πρέπει να αφαιρέσουμε από μέσα. Πρέπει να μείνει μόνο το περίγραμμα. Να μείνει το περίγραμμα, ναι. Αφαιρούμε δηλαδή από μέσα αυτό που θέλουμε να αποτυπώσουμε πάνω στο κυβότιο. Σωστά. Πάνω στο κουτί. Λοιπόν, και κατά αυτόν τον τρόπο τώρα, αν δυσκολευτούμε λίγο και δεν έχει κοπεί καλά, βοηθάμε και με το ψαλίδι. Να, αυτό τώρα σιγά σιγά θα αρχίσει να φεύγει από μέσα. Βοηθάμε και με ένα μυτερό ψαλιδάκι, γιατί σε μερικές μεριές μπορεί και να μην έχει κοπεί. Καλά, κάτσε μια στιγμή. Λοιπόν, και μετά και με το ψαλιδάκι δηλαδή μπορούμε να το κόψουμε ακόμα. Έτσι. Να το κάνουμε εδώ λίγο. Έτσι, ένα κόψιμο για να προχωρήσουμε παρακάτω. Το έχω έτοιμο φέρει από το σπίτι. Λοιπόν, και κάπως έτσι κόβουμε και τα υπόλοιπα. Όλα, και δημιουργείται το stencil μας. Είναι έτοιμο. Δηλαδή, το έφερα και εδώ από το σπίτι που ήδη το είχα βάψει και έχει μείνει το περίγραμμα απ' έξω σε αυτό που έγραφα, που έβαφα. Λοιπόν, είναι αυτό τώρα ένα stencil αυτό. Το άλλο stencil είναι η αχιβάδα, το κοχύλι μας, και το άλλο stencil είναι το ψαράκι. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, δημιουργούμε λοιπόν κατά αυτόν τον τρόπο το stencil. Προηγουμένως έδειξα και το λουλούδι. Αυτό, το οποίο το έχω κόψει εδώ σε stencil, απλά να το δείξουμε, δεν θα το φτιάξουμε τώρα. Γίνεται και αυτό πολύ όμορφο. Έτσι λίγο να το δείξω, εδώ. Ναι. Γυαλίζει λίγο, εντάξει. Και κόβεται το stencil με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, και τώρα θα πάρουμε το κουτί, βέβαια δεν έχει στεγνώσει καλά πάνω, κοντεύει όμως.
Και θα εφαρμόσουμε πάλι την ίδια τεχνική που εφαρμόσαμε και την άλλη φορά. Παίρνουμε λοιπόν το καραβάκι μας, το βάλω εδώ και δεν έχω φέρει το χάρτη. Να το, εδώ. Παίρνουμε τη χαρτοτενία που είχα πάρει και την άλλη φορά και στερεώνουμε ώστε να μην φύγει από τη μεριά που θέλουμε να το τοποθετήσουμε και από την άλλη να μην υπάρχουν κενά ανάμεσα στο στένσιλ και στο κουτί, ώστε να μην εισχωρήσει η μπογιά από κάτω. Λοιπόν, και ξανακάνουμε τη διαδικασία που κάναμε και την προηγούμενη ακριβώς φορά, που δείξαμε στο κάδρο.